του 1978, ο Παναθηναϊκός υποδέχτηκε την Άντζες Πιτέστη στην ρεβάνς του 3-0. Οι πράσινοι προσπάθησαν από την αρχή να διεκδικήσουν κάποιο γκολ, να φτάσουν στην μεγάλη ανατροπή. Κατάφεραν να ανοίξουν το σκορ, αλλά όχι και να πάρουν την πολυπόθητη πρόκριση. Η Άντζες Πιτέστη ήταν μια πολύ δυνατή ομάδα. Ο Παναθηναϊκός προσπάθησε εδώ σε αυτή τη φάση, ζήτησε πέναλτι, το παιχνίδι συνεχίστηκε και ο Παναθηναϊκός άγγιξε τον γκολ. Οι πράσινοι και πάλι στην επίθεση, βεβαίως κατάμεστη η Λεωφόρος από τους οπαδούς του Παναθηναϊκού, ίσως πίστεψαν περισσότερο για την πρόκριση της ομάδας τους. Εδώ μια ακόμη πολύ μεγάλη ευκαιρία. Το σούτ όμως είδατε, το Βάγνερ ήταν, έστειλε την μπάλα out. Ένα κόρνερ για την ομάδα της Άντζες Πιτέστη. Ευκαιρία για τους Ρουμάνους, θα δημιουργηθεί η μπάλα στο δοκάρι σε ο Κωνσταντίνου και στη συνέχεια το γύρισμα από τον Βάγνερ, κοντινό σούτ από τον Γιώργο Τογονιό και το γκολ για τον Παναθηναϊκό στο 52ο λεπτό και στο δεύτερο ημιχρόνου. Βλέπετε τον κόσμο πίσω, πανηγυρίζει. Ελάχιστα όμως μετά τον γκολ του Παναθηναϊκού τα όνειρα παίρνουν τέλος για την πράσινη ομάδα, καθώς στην αντεπίθεση ουσιαστικά ο Νικολάη, αυτή την εξαιρετική προσπάθεια, ισοφαρίζει σε 1-1 εδώ σε αυτό το σημείο. Τελειώνει η υπόθεση πρόκριση για τον Παναθηναϊκό. Ο Παναθηναϊκός που δεν κατάφερε να πάρει ούτε τη νίκη σε αυτή τη συνάντηση με την Άντζες Πιτέστη, καθώς αργότερα με σκόρερ τον Ράντου η Άντζες πανηγύρισε τη νίκη μέσα στην κατάμεστη Λεωφόρο. Είναι αυτή η πολύ ωραία προσπάθεια για τους Ρουμάνους. Απογοήτευσε βεβαίως στις τάξεις των παικτών του Παναθηναϊκού, κεφαλιά και ένα εύκολο γκολ. 1-2, δεύτερη νίκη για την ομάδα της Άντζες Πιτέστη που είχε κερδίσει και βάλει τις βάσεις μάλλον για την πρόκριση, κερδίζοντας τον Παναθηναϊκό 3-0 επί ρουμανικού εδάφους.